Περίμεναν αυτή τη στιγμή 3,5 μήνες. Απόψε μας υπόσχονται ότι θα χορέψουν όσο καλύτερα μπορούν. Ο στόχος είναι κοινός για όλους, αλλά μόνο 2 θα τον πετύχουν και αυτό το ξέρει πολύ καλά το επόμενο ζευγάρι. Είναι η Ντορέτα Παπαδημητρίου και ο καβαλιέρος της Παύλος Μανογιαννάκης. Από το πρώτο live, η Ντορέτα δούλεψε με ιδιαίτερη αφοσίωση και πειθαρχία για να είναι εδώ απόψε. Η διαδρομή της μέχρι τον ημιτελικό ήταν γεμάτη με πανέμορφες χορογραφίες, αλλά και υψηλές βαθμολογίες. Όταν είπα το ναι στο dancing, δεν ήξερα τι να περιμένω. Το μόνο που ήξερα είναι ότι θα προσπαθήσω πάρα πολύ σκληρά και θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Στο πρώτο μάθημα κατάλαβα ότι η Ντορέτα ξεχωρίζει στο dancing. Κατευθείαν, στα πρώτα 5 λεπτά. Μια κριτική η οποία ήταν εξαιρετική για μας και ήταν και πολύ νωρίς, μόλις το δεύτερο live, ήταν του Φωκά. Θα ήταν κάλλιστα ένα νούμερο στο Broadway με τόσο δομημένη όμορφη χορογραφία. Εγώ έμεινα εκστασιασμένος. Ας όταν τα ακούς από το στόμα του Φωκά, που κι αν ξέρει και αν έχει χορέψει και αν έχει χορογραφήσει, είναι νομίζω πέρα από κάθε προσδοκία. Το πρώτο δεκάρι που πήραμε από τον κύριο Λάτσιο στο αργεντίνικο τάγκο ήταν φτερά στην πλάτη. Έβγαλα ξαφνικά και θα μπορούσα να πετάω γύρω-γύρω το πλατό. Μετά φυσικά ήταν τα πρώτα 5 δεκάρια. Τα πρώτα 5 δεκάρια που έπαιξαν ever στο dancing, γιατί είναι η πρώτη φορά που είναι 5 κριτές. Το πιο δύσκολο μου live ήταν αυτό στο οποίο χορέψαμε το «Πόσες χιλιάδες καλοκαίρια» της Ντέμι. Δύσκολη πολύ εκείνη η εβδομάδα, γιατί πιεστήκαμε πολύ ψυχολογικά με αυτή την αλλαγή της χορογραφίας. Το χαρακτηριστικό που έχει η Ντορέτα είναι η ατάκα της που λέει «Παύλο, δεν ξέρω τι θα κάνεις». Έτσι κάνει κιόλας, δεν ξέρω τι θα κάνεις. Δεν ξέρω τι θα κάνω. Ναι. Παύλο, δεν ξέρω τι θα κάνεις. Αυτό, δεν ξέρω τι θα κάνεις. Αλλά μέχρι το βράδυ πρέπει να έχει βγει όλη η χορογραφία. Τι μέρα έχουμε σήμερα? Δευτέρα. Σας χαρίζουμε αυτό το quick step και ευχόμαστε να μας χαρίσετε την πρόκρισή μας στον τελικό. Το τρίτο ζευγάρι είναι η Ντορέτα και ο Παύλος και θα χορέψουν quick step. Μας ταξιδέψατε λίγο στο βουβό κινηματογράφο σήμερα, αλλά αυτό δεν μου κάνει εντύπωση, γιατί πάντα έχουν μια θεατρικότητα τα χορευτικά σας. Ναι. Μπράβο σας, παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα πάω λίγο στο βίντεο τώρα.
Θα σταθώ σε αυτό που είπες ότι σου έμεινε η κριτική του Φωκά στο δεύτερο κιόλας live. Μια κριτική που φαντάζομαι ότι σου έδωσε μια τεράστια όθηση για να συνεχίσεις. Αλλά αυτό που μου αρέσει σε εσάς είναι ότι παρόλο που σε κανένα live ουσιαστικά δεν έχετε ακούσει καμία κακή κριτική μέχρι σήμερα, δεν έχετε επαναπαυθεί καθόλου. Όχι, γιατί όταν ακούς καλά λόγια, αυτόματα σου δημιουργείται η ανάγκη να κάνεις όλο και καλύτερα για να τα ξανακούσεις, να ακούσεις όλο και καλύτερα. Και νομίζω ότι σε όλα τα live μέχρι τώρα αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Να γινόμαστε όλο και καλύτεροι. Μ' αρέσει πάρα πολύ ο τρόπος που ευχαριστιέσαι όταν παίρνεις το δεκάρι. Δεν ξέρω, εύχομαι να το ζήσετε και σήμερα. Μακάρι. Παύλο, όταν πρωτοείδες την Ντορέτα στα 5 πρώτα λεπτά, κατάλαβες ότι θα ξεχωρίσει? Κατάλαβα ότι έχει χορευτική αντίληψη. Δεν ήξερα ότι θα φτάσουμε με τελικό, αλλά ήξερα ότι θα δώσει καλές εμφανίσεις. Φυσικά εξελίχθηκε σε κάτι πολύ καλύτερο από αυτό που ήταν το πρώτο μάθημα, έτσι. Εσύ στο πρώτο μάθημα πώς ένιωσες με τον Παύλο? Εμένα μου φάνηκε πολύ συμπαθητικός και θετικός. Είχε σημασία αυτό για μένα, έτσι, να ταιριάξουμε μεταξύ μας. Και τον είδα ότι είχε υπομονή, είχε όρεξη. Του είπα από την αρχή ότι θα δουλέψουμε, δηλαδή κάνουμε πολλές ώρες, το προετοίμασα, αλλά είχε διάθεση και είχε όρεξη να το κάνει. Γιατί ήταν τόσο δύσκολη η εβδομάδα της αλλαγής του τραγουδιού για εσάς? Γιατί εμείς είχαμε ήδη φτιάξει όλη μας τη χορογραφία όταν έγινε η αλλαγή του τραγουδιού. Είχαμε κουραστεί ήδη πάρα πολύ και δεν μπορέσαμε να προσαρμόσουμε τίποτα στο καινούριο κομμάτι. Έπρεπε να ξεκινήσουμε πραγματικά από το μηδέν και αυτό ήταν πολύ αγχωτικό. Και έτσι όπως έγινε, χωρίς να το περιμένουμε καθόλου, χωρίς να ήμασταν λίγο προετοιμασμένοι, μας ήρθε λίγο βαρύ. Σας ήρθε βαρύ. Λιγάκι. Σε κακό πάντως δεν νομίζω ότι σας έχει βγει. Αφού είμαστε μέχρι εδώ σήμερα, όχι. Για πάμε στην Επιτροπή. Κύριε Κοστάλα. Εγώ θέλω να πω ότι θα πρέπει ο προπονητής σου να αισθάνεται πολύ περήφανος που είναι εδώ απόψε και σε είδε να χορεύεις αυτό που χόρεψες. Έχεις κάνει και 5 πανελλήνιες νίκες, νομίζω. Στο στίβο έχεις κάνει μεγάλα πράγματα. Στο στίβο μικρότερη, πολύ μικρότερη, κύριε Κοστάλα μου. Έχουν περάσει τα χρόνια. Και το χάρηκα πάρα πολύ. Η θεατρικότητα είχε μια ροή από την αρχή μέχρι το τέλος και μια ιστορία. Ήσουν λίγο αγνώμων στο τέλος, αλλά δεν πειράζει. Εγώ, σκληρή, ναι, βεβαίως, πάρα πολύ. Θέλω το χρόνο μου, κύριε Κοστάλα, δεν μπορώ έτσι. Αλλά δεν υπάρχει χρόνος. Σε 1 και 50 δεν προλαβαίνω. Να το έχεις υπόψη σου. Λοιπόν, πετάγατε πάνω στη σκηνή. Για μένα πετάγατε πάνω στη σκηνή. Και αυτό έχει σημασία. Υπέροχα συγχρονισμένη, το πρόσωπο, η έκφραση, όλα. Το χάρηκα πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Κοστάλα. Κύριε Λάκη. Κυρία Δανδουλάκη. Εγώ λυπήθηκα πάρα πολύ που αυτή η πτήση κράτησε μόνο 1,5 λεπτό. Είστε χάρμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο Παύλος να δεις. Φωκά. Είδαμε τη χαρά, την ταχύτητα, την τεχνική και επειδή μιλάμε για θεατρικότητα είναι πολύ δύσκολο και αυτό να κρατηθεί η θεατρικότητα από την αρχή γιατί πολλά ζευγάρια μπορούν να χρησιμοποιούν κάποιο σαν εφέ σαν αρχή και στο τέλος θα το ξεχνάνε. Να κρατιέται σε όλη τη διάρκεια της χορογραφίας, να τελειώνει με πάρα πολύ όμορφο τρόπο και Παύλο μου τι να πω, εκτός από την Ντορέτα που ούτως ή άλλως είναι συγχαρητήρια, σαν χορογράφος, δηλαδή η έμπνευση να γίνεται το σώμα τα πόδια σου, πόδια της Ντορέτας, είναι όλο ένα τέλειο, ένα ολοκληρωμένο πραγματικά χορευτικό. Γαλένα. Ντορέτα και Παύλο, περιμέναμε από εσάς μια πάρα πολύ εντυπωσιακή χορογραφία και δεν μας απογοητεύσατε για άλλη μια φορά. Μπράβο Παύλο, ήταν εκπληκτική η δουλειά που κάνατε. Με όντως πολύ θεατρικότητα, με πάρα πολύ κέφι, με πάρα πολύ ενέργεια, με πολύ ωραία προοδευτική κίνηση. Επειδή είμαστε στο ημιτελικό, το μόνο που έχω να πω ως προσοχή, λίγο στη στάση σώματος, οι ώμοι πρέπει να είναι πιο πίσω και πιο κάτω και το κεφάλι να είναι ακόμα πιο αριστερά. Το πιάστηκα. Ανυπομονώ να σας δω και στη δεύτερη χορογραφία που είναι freestyle. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πολύ. Γιάννη. Νομίζω ότι κατορθώσατε να δώσετε αυτό που είναι το πιο δύσκολο. Είναι μια χορογραφία που απαιτεί ταχύτητα με μια ελαφράδα που εξορισμού η ελαφρότητα στην κίνηση είναι σε αντίθεση με την ταχύτητα. Ήταν ένας ιδανικός συνδυασμός και είναι φανερό ότι συνεπήρε όλο τον κόσμο που ήταν εδώ. Μπράβο σας. Ευχαριστούμε πολύ.
Πολύ ωραία. Πάμε να δούμε και τη βαθμολογία λοιπόν. Ντορέτα μου, Παύλο, περάστε. Όλοι ανυπομονούμε να δούμε αυτή τη βαθμολογία. Ακούσαμε πολύ όμορφα πράγματα. Για πάμε να δούμε τι θα δείξει η ρακέτα, παιδιά. Η βαθμολογία των κριτών είναι Γκαλένα Βελίκοβα, 9. Ευχαριστούμε πολύ. Αλέξης Κοστάλας, 10. Ευχαριστούμε. Κάτια Δαντουλάκη, 10. Γιάννης Λάτσιος, 10. Πάρα πολύ. Φώκας Ευαγγελινός. 10. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. 49 βαθμοί. 49 βαθμοί, ένα τσικ πριν το τέλειο, παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είμαστε πολύ χαρούμενοι. Πολύ, πολύ. Είστε. Ναι. Κοίτα εδώ τι Ευχαριστούμε, γίνεται, παιδιά, ο ευχαριστούμε κόσμος. πολύ. Όλος ο κόσμος φωνάζει Ντορέτα, Ντορέτα. καλά, Υπάρχει τους ωραίο ευχαριστούμε πράγμα πάρα πολύ, μετά από πραγματικά. τόσο κόπο. Αυτή η ενέργεια που παίρνουμε κάθε Κυριακή μας αντέχει ακόμα για πολλά live. Ακριβώς.